Κύριε Πρόεδρε, θα περιοριστώ μόνο στη τροπολογία που έχουμε καταθέσει ο κύριος Κωνσταντόπουλος και εγώ. Για τα άρθρα μίλησα χθες ότι τα καταψηφίζω όλα. Θυμίζω στο σώμα, κύριε Πρόεδρε, τη ρίση του κανονικού Καραμανλή, ότι ζούμε σε ένα απέραντο φρενοκομείο. Και πράγματι την εντύπωση ότι ζούμε σε φρενοκομείο απεκόμισα σήμερα το πρωί, διαβάζοντας στην εφημερίδα ότι η κυβέρνηση, έχοντας λύσει το πρόβλημα της διαφθοράς στο δημόσιο τομέα, επεκτείνει τώρα την επέμβασή της και στον ιδιωτικό τομέα. Διαβάζω μάλιστα ότι εφ' εξής θα τιμωρείται με ποινή φυλάκισης η πράξη της δωροδοκίας, για παράδειγμα, στον ιδιωτικό τομέα. Και αυτό γίνεται την ημέρα, κύριοι συνάδελφοι, που συζητούμε την τροπολογία που έχω καταθέσει και την οποία μέχρι σήμερα η κυβέρνηση έχει αρνηθεί να καταργήσει. Και όταν λέω η κυβέρνηση εννοώ προσωπικά ο κύριος Καραμανλής και ο κύριος Αλογοσκούφης μέχρι σήμερα, η οποία επιτρέπει στους ιδιοκτήτες μέσων ενημέρωσης, εφημερίδων και καναλιών να πραγματοποιούν δαπάνες χωρίς δικαιολογητικά, σε ποσοστό 2% του τζίρου τους. Επειδή μερικοί συνάδελφοι ίσως να μην συνειδητοποιούν τι ακριβώς σημαίνει αυτό στην πράξη, αφήστε με να το εξηγήσω. Ένα κανάλι που πραγματοποιεί έσοδα από διαφημίσεις, για παράδειγμα, 200 ή 150 εκατομμυρίων ευρώ ετησίως, δικαιούται, κύριε Πρόεδρε, να ξοδεύει χωρίς δικαιολογητικά 3 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο. Πού πάνε αυτά τα λεφτά, πώς μπορεί να τα χρησιμοποιήσει? Μπορεί να τα χρησιμοποιήσει, να τα πάρει, να τα βάλει στη τσέπη του και να μην πληρώσει φόρο. Μπορεί να πληρώνει μισθούς σε μερικούς από αυτούς τους τηλεοπτικούς εισαγγελείς και αυτοί να μην πληρώνουν φόρο. Μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτά τα χρήματα για να δώσει κάποιο δώρο σε κάποιον υπουργό ή μπορεί να χρησιμοποιήσει αυτά τα χρήματα για κάθε είδους δωροδοκίες. Αυτή λοιπόν η διάταξη του νόμου που θεμελιώνει τη διαφθορά, η κυβέρνηση μέχρι σήμερα αρνείται να την καταργήσει. Και είναι εντυπωσιακό ότι ο Υπουργός, αν διάβασα σωστά τις εφημερίδες, είπε στην Επιτροπή ότι μην κάνετε έτσι, τελειώνει στο τέλος του 2007 η διάταξη και δεν θα την ανανεώσουμε, είπε ο Υπουργός. Πρώτον, έκανε λάθος. Δεν τελειώνει το 2007, αλλά το 2008. Δηλαδή θα ισχύει για άλλα 2 χρόνια. Και το ερώτημα είναι τόσο σημαντικό να μπορούν οι καναλάρχες και οι διευθυντές των εφημερίδων να μπορούν ενεργά να διαφθείρουν άλλους με τα λεφτά αυτά? Και το λέει αυτό μια κυβέρνηση που μας φέρνει χθες ρύθμιση σύμφωνα με την οποία η δωροδοκία, όταν γίνεται από άλλους όμως που δεν είναι καναλάρχες ή δεν είναι εκδότες, θα είναι παράνομη και θα τιμωρείται με φυλάκιση. Και αναρωτιέμαι, στη Νέα Δημοκρατία, στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, αυτά τα πράγματα περνούν έτσι απαρατήρητα, δεν τους κάνει καμιά εντύπωση? Βέβαια, χθες προεξόφλησα ότι οι κύριοι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας και οι κυρίες βουλευτίνες της Νέας Δημοκρατίας είναι διατεθειμένες να ψηφίσουν και τα πιο παράδοξα πράγματα, αρκεί να τα εισηγείται ένας υπουργός. Και έτσι δεν έχω την ψευδαίσθηση ότι υπάρχει περίπτωση και σήμερα που υπάρχει ο αρμόδιος υπουργός και γι' αυτός προφανώς δεν τη δέχεται την τροπολογία, φαντάζομαι ότι και πάλι δεν θα κάνετε τίποτα οι βουλευτές. Δεν πειράζει. Όταν θα έρθει ο νόμος για τη διαφθορά του κυρίου Παπαλιγούρα, θα ξανακαταθέσω την ίδια τροπολογία, έτσι ώστε να μπορώ να επιβεβαιώνω σε κάθε φάση ότι το περιβάλλον στο οποίο ζούμε είναι πράγματι φρενοκομείο. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, ο συνάδελφος κύριος Ρήγας έχει το λόγο.